Αποσπάσματα από το Μέγα Γεροντικόν, λόγια Αγίων Γερόντων. Είπε ο Αββάς Ιωάννης ο Κολοβός: εάν ένας βασιλιάς θελήσει να καταλάβει μια εχθρική πόλη, πρώτα δεσμεύει το νερό και την τροφή, και έτσι οι εχθροί, κινδυνεύοντας να πεθάνουν από την πείνα, υποτάσσονται σε αυτόν. Το ίδιο ισχύει και για τα σαρκικά πάθη. Εάν ο άνθρωπος ζήσει με νηστεία και πείνα, οι εχθροί που είναι στη ψυχή του χάνουν τη δύναμή τους. Προσφέρθηκαν κάποτε στον Αββά Μακάριο σταφύλια που επιθυμούσε να τα φάει. Από εγκράτεια όμως τα έστειλε σε έναν αδελφό άρρωστο που και αυτός είχε την επιθυμία να φάει σταφύλια. Αυτός τα πήρε, έδειξε μάλιστα πάρα πολύ χαρούμενος γιατί ήθελε να κρύψει την εγκράτειά του, και κατόπιν τα έστειλε σε άλλον αδελφό με τη δικαιολογία ότι δεν έχει όρεξη για οτιδήποτε φαγώσιμο. Τα πήρε εκείνος και έκανε το ίδιο, αν και είχε μεγάλη επιθυμία να τα γευθεί. Καθώς λοιπόν σε πολλούς αδελφούς πήγαν τα σταφύλια και κανείς δεν θέλησε να τα φάει, ο τελευταίος επίσης αδελφός δεν τα έφαγε και τα έστειλε στον Αββά Μακάριο, πιστεύοντας ότι του προσφέρει σπουδαίο δώρο. Ο Μακάριος όμως τα αναγνώρισε και αφού ερεύνησε τι ακριβώς συνέβη, θαύμασε και ευχαρίστησε τον Θεό για την τόσο μεγάλη εγκράτεια των αδελφών του. Ο Αββάς Μακάριος είπε πάλι: εάν ο άνθρωπος θα θυμάται το ρητό της Γραφής ότι τα λόγια σου θα σε δικαιώσουν και τα λόγια σου θα σε καταδικάσουν, θα προτιμάει μάλλον να σιωπά. Αρρώστησε κάποιος από τους γέροντες και επειδή δεν μπορούσε να δεχθεί τροφή, τον παρακαλούσε πολλές μέρες ο μαθητής του να του κάνει λίγο κουρκούτι από σιμιγδάλι. Πράγματι πήγε, το έκανε και του το έφερε να το φάει. Αλλά υπήρχε εκεί κρεμασμένο ένα αγγείο με λίγο μέλι μέσα και ένα άλλο με λίγο λάδι από λινόσπορο. Μύριζε μάλιστα αυτό γιατί ήταν από πολύ καιρό και προοριζόταν για το λιχνάρι. Και ο αδελφός κατά λάθος έβαλε στο φαγητό του γέροντα από αυτό αντί για μέλι. Ο γέροντας όταν το δοκίμασε δεν έβγαλε μυγιά, αλλά έφαγε σιωπηλός. Ο αδελφός επέμεινε να πάρει και δεύτερη φορά και ο γέροντας, βιάζοντας τον εαυτό του, το έφαγε. Του δίνει και τρίτη φορά, αλλά δεν θέλησε να φάει, λέγοντας: αλήθεια παιδί μου, δεν μπορώ. Και ο αδελφός, για να του κάνει τη διάθεση, του λέει: ωραίο είναι, Αββά μου, να και εγώ θα φάω μαζί σου. Μόλις όμως το δοκίμασε και αντιλήφθηκε τι έκανε, έπεσε με το πρόσωπο στη γη, λέγοντας: αλίμονόν μου, Αββά, σε σκότωσα και εσύ μου φόρτωσες την αμαρτία που δεν μίλησες. Και ο γέροντας του λέει: παιδί μου, μη θλίβεσαι, εάν ήθελε ο Θεός να φάω μέλι, μέλι θα έχεις βάλει. Ο Άγιος Αντωνίος βάδιζε κάποτε μαζί με τους μαθητές του και ένας από αυτούς βρήκε πάνω στο δρόμο ένα μικρό αρακά χλωρό και λέει στο γέροντα: «Πάτερ μου, μου επιτρέπεις να το πάρω αυτό?» Τον κοίταξε με απορία ο γέροντας και του λέει: «Εσύ το βάλες εκεί?» «Όχι», απαντά ο αδελφός. «Και πώς λοιπόν θέλεις να πάρεις?» του λέει ο γέροντας, «αυτό που δεν το έβαλες εσύ?» Έλεγαν για τον Αββά Ελλάδιο ότι έτρωγε ψωμί και αλάτι. Όταν έφτανε το Πάσχα έλεγε στον εαυτό του: «Οι αδελφοί τρώνε ψωμί και αλάτι. Εγώ όμως οφείλω να κάνω λίγο κόπο για το Πάσχα και επειδή τις άλλες μέρες τρώγω καθιστός, τώρα που είναι Πάσχα θα κάνω τον κόπο να τρώγω όρθιος». Έλεγαν για τον Αββά Ελλάδιο ότι έμεινε 20 χρόνια στα κεγιά και δεν σήκωσε ποτέ τα μάτια του να δει τη στέγη της εκκλησίας.
έλεγαν για τον Αβά Ζήνωνα ότι βαδίζοντας κάποτε στην Παλαιστίνη κουράστηκε και κάτσε να φάει κοντά σε έναν κήπο με αγκουριές. Και του λέει ο λογισμός του: «Πάρε έναν αγκουράκι και φάγε, δεν είναι τίποτε αυτό». Και αυτός απάντησε στον λογισμό του: «Οι κλέφτες πάνε στην κόλαση». Σηκώθηκε λοιπόν και στάθηκε μέσα στον καύσωνα 5 μέρες και αφού τσιγαρίστηκε είπε: «Δεν μπορώ να αντέξω την κόλαση». Λέγει τότε στο λογισμό του: «Αν δεν μπορείς, μην κλέβεις για να τρως». Είπε κάποτε ο Αββάς Ισαΐας: «Τη σιωπή την αγαπάς περισσότερο από τον λόγο, γιατί η σιωπή φέρνει θησαυρό, ενώ η ομιλία τον διασκορπίζει». Κάποιος αδελφός ρώτησε τον Αββά Ισίδωρο, τον πρεσβύτερο της Κήτης, γιατί οι δαίμονες σε φοβούνται τόσο πολύ. Και του απαντά ο γέροντας: «Από την ώρα που έγινα μοναχός προσπαθώ να μην επιτρέπω την οργή να ανεβεί στο στόμα μου». Κάποιος από τους γέροντες πήγε στον συνασκητή του για να πάνε να επισκεφθούν τον Αββά Ιωσήφ. Του λέει λοιπόν: «Πες στο μαθητή σου να μας στρώσει το γαϊδουράκι». Και το αποκρίνεται εκείνος: «Φώναξε τον και ό,τι θέλει θα στο κάνει». Τον ρωτά: «Πώς ονομάζεται?» Και απαντά ο άλλος: «Δεν γνωρίζω». «Πόσον καιρό είναι μαζί σου?» λέει ο γέροντας, «και δεν ξέρεις το όνομά του?» «2 χρόνια» το απαντά. «Αν εσύ 2 χρόνια δεν γνωρίζεις το όνομα του μαθητή σου», λέει ο επισκέπτης γέροντας, «εγώ τι χρειάζεται να το μάθω σε 1 μέρα?» Είπε ο Αββάς Μακάριος: «Εάν επιπλήττοντας κάποιον αισθανθείς μέσα σου να κινείται οργή, ικανοποιήσει δικό σου πάθος και δεν σε υποχρεώνει κανείς να χάσεις τον εαυτό σου για να σώσεις άλλους». Ένας αδελφός ρώτησε τον Αββά Παμβό εάν είναι καλό να επενούμε τον πλησίον και του απάντησε: «Καλύτερη είναι η σιωπή». Ένας αδελφός ρώτησε τον Αββά Τιθόη πώς να περιφρουρήσω την καρδιά μου και ο γέροντας του λέει: «Πώς να φυλάξουμε την καρδιά μας όταν είναι ανοιχτές η γλώσσα μας και η γιαγιά μας». Είπε πάλι ο Αββάς Τιθόης: «Εκείνος που δεν κυριαρχεί στην γλώσσα του σε ώρα οργής, αυτός ούτε στα πάθη του θα κυριαρχήσει ποτέ». Είπε ακόμη: «Προτιμότερο είναι να τρώει κανείς κρέας και να πίνει κρασί παρά να τρώει τις σάρκες των αδελφών του με την καταλαλιά». Βγήκε έξω κάποια φορά ο γέροντας τη νύχτα και με βρήκε να κοιμάμαι στην αυλή του κιαγιού και άρχισε ο γέροντας να με θρηνεί και έλεγε κλαίοντας: «Άραγε πού βρίσκεται ο λογισμός του και κοιμάται τόσο αμέριμνα». Κάποιος από τους γέροντες επισκέφθηκε άλλον γέροντα, ο οποίος είπε στο μαθητή του: «Κάνε μας λίγη φαγή», και έκανε. Μούσκεψε και λίγο ψωμί και μούσκεψε και παρέμειναν μιλώντας για πνευματικά θέματα ως την 6η ώρα της άλλης μέρας. Και λέει στο μαθητή του πάλι: «Κάνε μας λίγη φαγή, παιδί μου». Και το απαντά ο μαθητής: «Από χθες την έκανα γέροντα». Και τότε σηκώθηκαν και έφαγαν.